Αγαπητοί μου συμπατριώτες στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, χρόνια πολλά. Είναι Χριστούγεννα και σας απευθύνω χαιρετισμό ειρήνης, ελπίδος και αγάπης από την μακρινή Αμερική, όπου ζουν, αγωνίζονται και προοδεύουν οι δικοί σας άνθρωποι, οι ομογενείς μας. Πάντα η σκέψη μας και η καρδιά μας είναι μαζί σας, ιδιαίτερα τις ημέρες αυτές. Γνωρίζουμε τις φοβερές δυσκολίες που αντιμετωπίζει η γενέτερα, αισθανόμαστε τον πόνο του ηρωικού λαού μας, γνωρίζουμε επίσης την φρίκη του πολέμου, του μίσους, της φτώχειας και του φόβου που βασανίζει όλο τον κόσμο μας. Πιστεύουμε όμως βαθιά ως Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί ότι το θείον βρέφος της Βιθλεέμ, ο Ιησούς Χριστός, ο Άρχον της Ειρήνης, είναι η ελπίδα όσων δεν έχουν στήριγμα στη ζωή και υποφέρουν αδίκως. Είναι η ελπίδα των απόρων, των πεινασμένων, των αδικουμένων, των κατατρεγμένων, των προσφύγων, των ορφανών και των ασθενούντων. Στο Χριστό που γεννήθηκε για τη σωτηρία μας μπορούν όλοι να βρουν καταφύγιο αγάπης, ελπίδα και ειρήνη. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα και ευλογημένο το νέο έτος 2016.